Το λόγο έχει η κυρία Πορτοπαπά. Κύριε Πρόεδρε, θεωρώ και εγώ ότι η απόψινή βραδιά δεν χρειάζεται πολλά λόγια. Η οργή και η κραυγή απόγνωση από όλη την Ελλάδα φράστηκε και με κινητοποιήσεις που ξεκίνησαν από τότε που, αν θέλετε, συζητήθηκε το μεσοπρόθεσμο στη Βουλή. Δυστυχώς είναι μια πραγματικότητα. Αλλά εάν πάμε και πιο πέρα, πέρα από την απόφαση την απόψινή του Δημοτικού Συμβουλίου, που βέβαια θα συμφωνήσω και με τη θέση του Δημάρχου ότι όντως και έτσι πρέπει να γίνει. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος, αλίμονο. Όμως, κατά πόσο συνταγματικά, και εδώ θα συμφωνήσω με τον κύριο Λόη, είναι η λειτουργία και η κατοχήρωση του μεσοπρόθεσμου, όταν πριν από 2 χρόνια ο Καλλικράτης προέβλεπε και έδινε αρμοδιότητες στους Δήμους, έδινε εξουσίες στους Δήμους, μετέφερε όλες τις εξουσίες από την τότε νομαρχιακή αυτοδιοίκηση, δημιούργησε υποτίθεται καινούργιες θέσεις και αυτή τη στιγμή έρχεται να αποκεφαλίσει φασιστικά και δικτατορικά, γι' αυτό και είναι επίκαιρο το μήνυμα του Πολυτεχνείου και θα συμφωνήσω κύριε Πρόεδρε μαζί σας αύριο, το μήνυμα του Πολυτεχνείου. Φασιστικά λοιπόν και δικτατορικά να αποκεφαλίσει με πολύ ωραίο τρόπο με το δίθεν της μετακίνησης τους εργαζομένους του ΣΟΤΑ. Λοιπόν, θα πρέπει να στείλουμε και εμείς ένα μήνυμα κάτω τα χέρια από την τοπική αυτοδιοίκηση, διότι εάν αγγίξουν την τοπική αυτοδιοίκηση, πλέον δεν υπάρχει Ελλάδα. Τα Υπουργεία και η κρατική εξουσία δεν λειτουργεί από πάνω, αλλά λειτουργεί από το χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Βέβαια μπορούμε να μιλάμε ώρες ολόκληρες, γιατί φύγονται τα συμφέροντα όλων των υπαλλήλων, τώρα τον ΟΤΑ, μεθαύριο των καθηγητών, μεθαύριο των φαρμακοποιών, των, γενικότερα όλου του κόσμου, όλης της Ελλάδος. Η Ελλάδα έχει πεθάνει πλέον. Όμως η απόψινή απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, και καλό και φρόνιμο θα ήταν για μένα να μην υπήρχαν αποχές, να μην υπήρχε να ήταν ομόφωνη απόφαση με την παρουσία της πλειοψηφίας, κατεξοχήν, να είναι συγκεκριμένη και να είναι πάρα πολύ προσεκτική η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Να είναι καυστική ιδιαίτερα, να μνημονεύει την θέση της ΚΕΒΕ, της Κεντρικής Ένωσης Δήμων και Κοινοτήτων, και φυσικά αυτό το οποίο προτείνουν οι εργαζόμενοι και φυσικά όλος ο κόσμος κάτω από τα χέρια από την τοπική αυτοδιοίκηση, δεν θα αγγίξουν ούτε έναν υπάλληλο. Ένας υπάλληλος, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, για έναν υπάλληλο, άμα ξεκινήσει κάτι, πλέον η τοπική αυτοδιοίκηση έχει πεθάνει. Και φυσικά συμφωνώ, ούτε λίστες, ούτε εκβιασμούς του τύπου ότι θα μειωθούν οι αποδοχές του 1/4 των διευθυντών των υπηρεσιών του προσωπικού κλπ. Οι οποίοι δεν θα αποστείλουν λίστες κλπ. Και εδώ θα πρέπει να καλύψουμε και τους διευθυντές, οι οποίοι σε αυτούς πέφτει το βάρος, που θα στείλουν που πρέπει να στείλουν τις λίστες, και νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε και η απόφαση έπρεπε ήδη να έχει γίνει το Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί νομίζω ότι σήμερα δεν ξέρω αν έχει δοθεί παράκληση ό,τι αφορά καταλήτικα. Απλά ολοκληρώνω και λέω ότι η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου να είναι σωστά γραμμένη και να αφήνει, αν θέλετε, και υπονοούμενα, και θα συμφωνήσω εδώ με τον κύριο Λόη, να αφήνει, ναι, για πρώτη φορά την χώρα, λοιπόν, να αφήσει υπονοούμενα, σε ό,τι αφορά, ναι, μπορούμε να φτάσουμε πολύ ψηλά και μέσα από τη δικαιοσύνη. Έχουμε κάθε δικαίωμα οι πολίτες. Δεν μπορούν κάποιοι να αποφασίζουν για μας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρωτοπαπά. Ο κύριος Μουζάκης, ο Δήμαρχος. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, κύριε συνάδελφε. Πραγματικά το πλήγμα που δέχονται οι Δήμοι είναι πολύ μεγάλο. Δημιουργείται με όλα αυτά που θέλουν να εφαρμόσουν και με τις αλλαγές στις εργασιακές σχέσεις, με την ψήφιση του μεσοπρόθεσμου, ένα δυσανακλήρωτο κενό. Κενό από 1η-1η του 2011, είναι απορίας άξιο ότι
ότι ο σκοπός τους ήταν με έναν ανέτοιμο καλλικράτη που έφεραν να αποκεντρώσουν αρμοδιότητες και να τις μεταφέρουν στους συνενωμένους δήμους, ξαφνικά είδαμε μέσα σε αυτό το χρόνο, αντί να πηγαίνουμε με βήματα μπρος, να κάνουμε βήματα πίσω, ξαφνικά είδαμε να αλλάζουν όλα, ξαφνικά είδαμε να ψηφίζονται νόμοι και ξαφνικά είδαμε να οδεύουμε προς διάλυση. Πίσω όμως από τα νούμερα αυτά και τις λίστες τις οποίες ζητούν, ξεχνούν κάποιοι ότι υπάρχουν άνθρωποι και πάνω απ' όλα υπάρχουν εργαζόμενοι. Και το δικαίωμα στην εργασία είναι ιερό. Θα πρέπει, κύριε Δήμαρχε και κύριοι συνάδελφοι, όλοι μαζί με τους συνδικαλιστές, το αρμόδιο όργανο των εργαζομένων, να κάνουμε πραγματικά ό,τι είναι δυνατόν να μην συνεχιστεί, όχι να μην επέλθει, αυτή η ξέρα που υπάρχει στην τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί η ΟΤΑ, η Δήμη, είναι ο ιστός της χώρας. Εκεί δουλεύουν πολλοί υπάλληλοι, εκεί αυτοί βαστάνε τη χώρα σε λειτουργία, είναι το γρανάζι της χώρας. Και δεν θα πρέπει με κανένα τρόπο να επιτρέψουμε και οφείλουμε να το κάνουμε, να καταστραφούν. Να καταστραφεί αυτός ο ιστός, αλλά κυρίως ούτε οι εργαζόμενοι να οδηγηθούν στην εξαθλίωση και όχι μόνο οι εργαζόμενοι στους Δήμους, όλοι οι εργαζόμενοι, γιατί πέρα από αυτό βάζουν και σε κίνδυνο και πολλές ζωές. Βλέπουμε τι γίνεται στον κόσμο και με αυτοκτονίες και άλλα πράγματα. Οπότε θα πρέπει με αλληλεγγύη και επιμένω με το Σωματείο Εργαζομένων να αποτρέψουμε αυτή την άδικη και βάρβαρη επιδρομή τόσο στη μείωση προσωπικού αλλά και στη μείωση των πόρων. Γιατί οι Δήμοι χωρίς προσωπικό, και επιτρέψτε μου, είμαι ένας από τους αντιδημάρχους, από αυτούς που πραγματικά κατά περιόδους έχω ζήσει εγώ και οι προϊστάμενοι και το προσωπικό της καθαριότητας και του περιβάλλοντος, έχουμε ζήσει την έλλειψη προσωπικού, πώς λειτουργεί και τις αγωνίες όλων. Έχουμε δει τι γίνεται. Δεν θα πρέπει οι Δήμοι χωρίς προσωπικό να υπάρχουν, γιατί θα αποδυναμωθούν. Και μετά τις καινούργιες αρμοδιότητες, όπως είπατε κύριε Πρόεδρε, ότι από το 2013 δίνουν ακόμα 200 αρμοδιότητες, δηλαδή εδώ τι γίνεται, εδώ κάνουν ένα βήμα μπρος και μας πάνε 40 βήματα πίσω. Βλέπουμε ότι η βελτίωση της ποιότητας του πολίτη και η εξυπηρέτησή του, η βελτίωση της ποιότητας, η καθημερινότητά του και η εξυπηρέτησή του θα είναι ανέφικτη. Και η μείωση των πόρων, αν γίνει, ήδη εδώ μέσα εμείς κύριοι συνάδελφοι ζούμε τους πενιχρούς πόρους που μας στέλνει το κράτος και ξέρουμε τι γίνεται και τι τραβάμε. Φανταστείτε με τις παρατέρω μειώσεις τι μέλης γένεστε. Και πολύ καλά είπε κάποιος προλαλής εδώ μέσα, σήμερα δεν είναι πεδίο μάχης λαμπρό για αντιπαραθέσεις. Είναι να πάρουμε απόφαση για το μέλλον του Δήμου, για τη ζωή των δημοτών μας και πάνω απ' όλα για τους εργαζομένους. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Ο κύριος Δέδρες Δημήτριος έχει το λόγο. Καταρχήν θέλω να πω ότι συμφωνώ και με τις θέσεις και τις απόψεις των εργαζομένων. Θα είμαι δίπλα τους, θα είμαι συμπαραστάτης στους αγώνες τους και στις θέσεις και στις απόψεις του Δημάρχου, του Προέδρου και όλων αυτών όσων μέχρι τώρα τοποθετήθηκαν. Ήταν 17 Νοέμβρη 1973, μια μέρα σαν τη σημερινή, τότε που η νεολαία και ο ελληνικός λαός εξεγέρθηκαν ενάντια στη δικτατορία των συνταγματαρχών και απέτησε κάτω η Χούντα. Αυτή η εξέγερση ήταν ο βασικός παράγοντας πτώσης της δικτατορίας. Σήμερα, όπως και τότε, ο ελληνικός λαός αντιμετωπίζει μια νέα δικτατορία, την δικτατορία των μονοπωλίων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο συνεχής, συνεπής ταξικός αγώνας αντίστασης και αντεπίθεσης, η οργάνωση, η ανυπακοή και η απειθαρχία σε αυτά τα βάρβαρα μέτρα που αποφασίστηκαν πρέπει να είναι η απάντηση. Εμπρός για την ανατροπή της τροϊκανής μνημονιακής κυβέρνησης των υπηρετών των μονοπωλίων και της πλουτοκρατίας. Εμπρός για μια κυβέρνηση φιλολαϊκή που στόχο της θα έχει την διαδικασία αποδέσμευσης από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη μονομορή διαγραφή του χρέους. Παράνομη είναι αυτή η κυβέρνηση που είπε ψέματα στον ελληνικό λαό, που αποφασίζει χωρίς αυτόν για αυτόν, που αποφασίζει για την εξυπηρέτηση των συμφερόντων της πλουτοκρατίας. Παράνομη είναι η ανεργία, παράνομες είναι οι απολύσεις.
Ευχαριστούμε, κύριε Δημαρχέ.